παρουσιάσουμε την ερευνητική εργασία του πρώτου τετραμήνου με μορφή θεατρικής παράστασης. Η αφετηρία μας ήταν ο 17ος αιώνας, αλλά η παρουσίασή μας γίνεται με σύγχρονα στοιχεία για τη διευκόλυνσή μας. Ο θεατρικός διάλογος είναι πρωτότυπος και βασίζεται στους αυτοσχεδιασμούς που έκαναν οι μαθητές και οι καθηγητές. Καλημέρα. Καλωσορίσατε στο όμορφο χωριό μας. Δημαρχείο, 8 η ώρα το πρωί. Από ό,τι βλέπετε, ο δήμαρχος εργάζεται σκληρά. Μισό λεπτό. Πού το βολείς? Τώρα κάτι. Δίπλα του, ο σύμβουλος του. Ο Αυτιάς. Εγκάλεσε το βόλι. Μια ανακατοστούρα αυτό. Και από εδώ εκλεκτός διακεκριμένος επιστήμονάς μας. Ο αστρονόμος. Μόλις έφτασε στο χωριό. Και του στο δημαρχείο. Τι να θέλει άρε? Καλημέρα σας. Καλώς τώρα. Ήμουν και... Ναι, ξέρω ποιος είστε. Βλέπω μαθαίνετε γρήγορα τα νέα εδώ. Ναι, μικρό είναι το χωριό μας. Είστε και το θέμα της ημέρας. Ποιος εγώ? Ναι, εσείς. Λοιπόν, βουλευτές, την ξαδέρφη σας. Ναι, φυσικά. Λοιπόν, και Αστροπελέκη, πώς σας φαίνεται το χωριό μας? Αστρονόμος. Ωραίο μου φαίνεται το χωριό σας. Καθαρός αέρας, πλούσια χλωρίδα, καλό εξόμετρο. Μάλιστα, η χαμηλή θερμοκρασία και τα αυξημένα ποσοστά σχετικής υγρασίας σε συνδυασμό με την αχθαλομύχη της καύσης των ξύλων προσδίδουν μια χαρακτηριστική οσμή στην ατμόσφαιρα. Ναι, εντάξει με όλα αυτά, αλλά στο καταράκτη που κατεβάζει κάθε νερό πήγατε. Δεν νομίζω. Στα Ινάρια, στο Στεφάνι δεν μπήκατε. Στο Μανά στη Θεατροπλατεία. Άρα δεν ξέρετε τι κάνετε, να πάτε, είναι πολύ ωραία. Κοιτάξτε, δεν έχω έρθει εδώ για τουρισμό. Ναι, η αλήθεια είναι πως δεν έχει καιρό να πατήσει τουρίστες στο χωριό μας. Δεν πιστεύω να έχει καμία περίεργη αρρώστια. Αρρώστια. Αφού σας ήρθε, ησυχάστε, χαίρο άντρας υγείας. Και τότε πώς θα παραμένουμε? Ο λόγος της επίσκεψής μου είναι καθαρά επιστημονικός. Ήρθα για να κάνω κάποιες μελέτες, να μελετήσω τα άστρα. Άμα έτσι, έχεις την άδειά μου τότε. Ναι, βασικά δεν εννοούσα αυτό. Δεν χρειάζομαι άδεια για κάτι τέτοιο. Μα και βέβαια, τι το περάσουμε εδώ πέρα, πάτε σκύλια λέτε. Μα, καλά, χαίρομαι που έχω την άδειά σας. Χρειάζομαι όμως και τη βοήθειά σας. Ευχαρίστως, άμα περνάει κάτι το χέρι μου. Για τις μελέτες που σας είπα, πρέπει να φτιαχτεί ένα τηλεσκόπιο. Να, εδώ έχω τα σχέδια για την κατασκευή του. Τηλεσκόπιο, τι κλαμπατζίμπα είναι αυτό? Πολύ ευχαρίστω να σας εξηγήσω. Είναι ένα επιστημονικό όργανο με το οποίο παρατηρείς τα αστέρια. Θέλετε μάστορα δηλαδή. Ευχαρίστως, ο Τσαγκάρης είναι εξαίρετος μάστορα. Πιάνουν τα χέρια. Δεν καταλάβατε. Δεν είναι δουλειά για ένα τσαγκάρι αυτή. Χρειάζονται ειδικές γνώσεις και εξειδικευμένα εξαρτήματα και εργαλεία. Τι εργαλεία, θα πει, φτιάρι, τι? Όχι, φοβάμαι πως πάλι δεν καταλάβατε. Να σας εξηγήσω. Το τηλεσκόπιο... Καλά, κατάλαβα. Έχω και δουλειές. Ξέρω που το πας. Τρεις λεφτά του λόγους, έτσι. Βασικά έχετε απόλυτο δίκιο. Γι' αυτό ακριβώς το λόγο βρίσκομαι στο γραφείο σας. Και πόσο κάνει καμάρι μου? Είναι πολύ ακριβό. Είναι η φακή, το κέλυφος, η βάση στήριξης με τους μηχανισμούς περιστροφής και ανύψωσης, ο προσοφθάλμος ακριβίας με αζημουθιακές συντεταγμένες. Καλά, κατάλαβα. Δεν έχει του κόσμου τα συμπράκαλα. Πείτε το και έτσι. Πες τη τιμή σου. Αν δεν πέφτουν έξω οι υπολογισμοί μου, 5.000. Πόσα? 5.000? Με τόσα φτιάχνω ολόκληρο καμπαναριό. Και τα λεφτά που ζητάει σε περίοδο κρίσης. Μα... Καλά, τι νομίζετε? Ξύλο του τοίχου και βγάζω λεφτά. Τράπεζα νομίζετε όλοι σας τι είμαι? Μα... Βλέπω λεφτά υπάρχουν. Τι κάνεις εκεί αυτιά? Κόμμα, να και παράπεσα. Παράπεσες ή παράπεσες? Όχι Δήμα, και παράπεσα. Είναι δυνατόν να νομίζετε τέτοιο πράγμα για μένα? Ορίστε αυτά τα έγγραφα να τα υπογράψετε. Ποια έγγραφα? Τα ξέχασα. Καλά με δουλεύει. Όχι γνωστάσαμε. Λοιπόν, θα μου χορηγήσετε. Και εσείς για πουναμά, Πρόκειται για ερευνητική εργασία για το καλό όλων μας. Καλά, ναι. Όλοι τα ίδια λέτε, το παραδάκι ζητάτε. Τι είναι αυτά? Καλά, ένα μου τα δίνεις. Είναι ο έλεγχος της κόρης σας. Σχεδόν καλά τα πήγε. Να πηγαίνω εγώ τώρα. Πού πας? Τι είναι αυτά? Εδώ θα μένουμε.
Είναι το δίπλα που μαντήσετε. Έως αν όλοι εκτός χειροτοκόρη. Τι για το έβρας πάει, είχα πια στα διαόλια της. Καλά, καλά. Πολλά λες. Λοιπόν, μάζεψε τα και τράβα να πάρεις κανένα κολόχαρτο. Δεν έχουμε στο πισού μου να. Άρχισε, λύθηκε εδώ. Ένα πράγμα θα σου πω. Αξιολόγηση. Αχ, αυτή η κόρη μου. Τίποτα να μην πάρει από το μυαλό μου. Τι γελάτε, κύριε Στροδό. Λέω, ο σύμβουλος είναι πολύ χαριτωμένος. Λοιπόν, θα με χορηγήσετε. Θα δούμε. Λοιπόν, από μαθηματικά σκαμπάρεις τίποτα. Βεβαίως, μα τι ερώτηση, αλίμον. Ωραία, λοιπόν. Έχω μια κόρη που είναι σκράφα στα μαθηματικά. Να τη χαίρεσαι. Λέω, δεν μπορεί, κάπου θα έχει κλείσει. Να το καμάρι μου. Είναι πεντάμορφη. Κύριε Δήμαρχε. Ναι. Θέλω να την αναλάβετε. Ποιος εγώ. Εσείς. Γιατί το σχολείο δεν αρκεί. Μπα, τούβλο τη στέλνω και με τόλι το σέτει. Όλη μέρα συνείδητε. Δεν ξέρω τι να κάνω μετά αυτή. Λοιπόν, θα τη στείλω σπίτι σας να μελετάει. Αυτό αποκλείεται. Εγώ πρέπει να προσθεθώ στις δικές μου μελέτες. Θα είστε έτσι. Λοιπόν, πάει και το τηλεσκόπιο. Εντάξει, άμα το θέλετε έτσι, πότε ξεκινάμε. Αύριο κιόλας. Με το τηλεσκόπιο τι θα γίνει. Λοιπόν, αφήστε μου τα σχέδια εδώ και θα το κανονίσω εγώ. Χάρηκα για την γνωριμία. Δώσε χαιρετίσματα μου στις κατάσταση σας. Θα περιμένω νέα σας. Γεια σου κύριε Στροτέτια μου. Γεια. Ορίστε. Πρωτόκολλο. Ξέρεις εσύ. Αμέσως. Ανοίξτε το βιβλίο των μαθηματικών σας και αρχίστε τη μελέτη. Εγώ εδώ είμαι, αν χρειαστείτε βοήθεια μου λέτε. Ναι, προφανώς, αλλά μην χασομεράμε. Συνεχίστε τη μελέτη σας. Τι είναι αυτό που ζωγραφίζετε? Μα με τι ασχολείστε τέλος πάντων? Αστρονόμος είμαι, Δεσποινής, μελετάω τα άστρα. Αχ, ωραία! Θα μου βρείτε τον οροσκόπο μου. Όχι, Δεσποινής, όχι. Είμαι αστρονόμος, όχι αστρολόγος. Συγκεντρωθείτε στη μελέτη σας.
και να χασομεράμε. Μα ελάτε τώρα. Εσείς που είστε αστρονόμος, θα μου πείτε αμέσως τον οροσκόπο μου. Είναι η τρίτη φορά που το λέω. Αστρονόμος, όχι αστρολόγος. Συγκεντρωθείτε στη μελέτη σας. Επιτέλους. Τι τρόπος Που έπλεξε. να μιλάτε έτσι σε μια δεσποινίδα κι εγώ που έχω ήδη αρχίσει να σας συμπαθώ. Δεν με νοιάζει ποσός. Σας παρακαλώ, συγκεντρωθείτε στη μελέτη σας. Εγώ εδώ είμαι. Αν χρειαστείτε βοήθεια μου λέτε. Πω πω, τι άλλο που λένε και είναι αυτά. Μα δεν με ενδιαφέρει να τα μάθω όλα αυτά. Άσε που δεν υπάρχει και λόγος. Δεν υπάρχει λόγος ή δεν καταλαβαίνετε υγρή. Μα πώς, φυσικά και τα καταλαβαίνω. Τι θέλετε να πείτε, ότι είμαι χαζή? Κάθε μέρα μου φαίνεται κάτι καινούριο. Και μάλιστα πολλές φορές χωρίς καν να δείξω κάποιο βιβλίο. Αλήθεια. Και σε τι παρακαλώ μαθαίνετε δίχως να ανοίξετε καν βιβλίο. Αφού ρωτάτε να σας πω. Σήμερα έμαθα πως η τρίτη ξαδέρφη της φουρνάρισσας κλαίστηκε με το γιο της ανιψιάς του πεταλωτή. Α, μάλιστα. Χρήσιμα πράγματα δηλαδή. Καλύτερα συγκεντρωθείτε στη μελέτη σας μήπως και μάθετε κάτι της προκοπής. Έμαθα για κάτι την τέτοια φορά. Και τι δηλαδή μάθατε για μένα, Δεσποινής? Να, ξέρω ότι κάποιος σας έχει ερωτευτεί και σας θέλει και ρεβασάκια. Δεσποινής! Αλλά εσάς δεν σας αρέσει, έτσι δεν είναι? Δεσποινής, σας παρακαλώ πολύ. Καλά κύριε αστρονόμε, αλλά να ξέρετε ότι δεν θα το βάλει κάτω εύκολα. Ας συνεχίσω εγώ τη μελέτη μου τώρα. Με συγχωρείτε, αλλά όχι ότι με νοιάζει δηλαδή. Αλλά μια και το αναφέρετε. Τι εννοείτε όταν λέτε ότι δεν θα με αφήσει ήσυχο εύκολα? Με διακόψατε τώρα, αλλά τέλος πάντων. Πριν 2 χρόνια είχε έρθει ένας από τους λόγους σας και... Τι, κι άλλος αστρονόμος? Όχι, σιδεράς ήταν. Του έκανε τη ζωή πατρίνη και ήθελε να του κάνει μάλλον να την ερωτευτεί. Έφυγε από το χωριό μέσα σε 1 μήνα και δεν τον ξαναείδαμε από τότε. Πολύ αστείο, Δεσποινής. Μην προσπαθείτε να με φοβήσετε. Καταρχάς, δεν πιστεύω στα μάγια. Και όσο για τα υπόλοιπα, αγνοώ πλήρως τα μέχρι τώρα ραβασάκια. Καλά. Εγώ το λέω επειδή σας συμπαθώ. Θεώρησα ότι έπρεπε να σας το πω. Λοιπόν, να επιστρέψουμε στη μελέτη μας τώρα. Α, δεν έχεις το Θεό σου, τι είναι πάλι αυτό? Σας αρέσει? Είναι το καθρεφτάκι που μου πήρε ο παπάς μου για το γενέθλιά μου. Δεν είναι ωραίο? Το έφερε ένας έμπορος από την Ιταλία. Είναι πανάκριβο. Κάνει ίσα με 10 χιλιάρικα. Τι, για ένα καθρεφτάκι? Έλεος, και πού τα βρήκε τόσα λεφτά? Ησυχάστε, δεν τα έβαλα από την τσέπη του. Μα αυτό είναι ανήκουστο. Και εγώ που τρεπόμουν να τη ζήσω στα μισά για ολόκληρο τηλεσκόπιο και μου έκανε και το δύσκολο από πάνω. Δεν είμαστε σαν κιόμια. Α, μέχρι εδώ ήτανε. Ξεκίνησε το ποτήρι. Ήρθε η ώρα να πάρετε αυλές και να μαδιάσετε τη γωνιά. Καλά, μην εκνευρίζεστε. Πάντως εγώ θα μπορούσα να του μιλήσω για το τηλεσκόπιό σας. Το είπατε και ο ίδιος πιο πριν. Μου είχε αδυναμία. Μα γι' αυτό με περάσετε, Δεσποινής. Σας παρακαλώ, πηγαίνετε. Μα δεν τελείωσε τα μαθήματά μου ακόμα. Μα γιατί, πώς θα ξεκινήσετε? Εσείς μόλις σας είπατε ότι δεν σας ενδιαφέρουν. Απορώ τι δουλειά θα κάνετε να τελειώσετε το σχολείο. Είμαι σίγουρος ότι ούτε σκάνες δεν ξέρετε να καθαρίζετε. Τι λέτε, ο μπαμπάς μου έχει έτοιμη δουλειά στο δημαρχείο. Τώρα τι έχετε να πείτε, εγώ θα έχω δουλειά, εσύ δεν θα έχεις. Τι είπες? Λοιπόν, αυτό έχω να πω. Πήγα αμέσως για να τους κάνω τα μαλλιά και δεν μιλάω αυτό. Έπρεπε να συγκρατηθώ λίγο περισσότερο. Πάει στο τηλεσκόπιο.
Καλά είναι τέλος καθόλου στην ιστορία. Άντε με παλί, το παπαπατημένο. Καλά δεν έχει πολύ λόγο. Πάμε δεξίματα τον δήμαρχο. Για να κοιτάξει τον δήμαρχο. Σας τρώει τα λεφτά και λέει και ευχαριστώ. Αλλά δεν λέμε τίποτα εσύ. Εδώ δεν έξω από το πανεπιστήμιο και την πρωτεύουσα. Γιατί πήγες και τώρα με όλους. Με τους συναδέλφους σου, με την εξουσία, που όποιον έπαιξε μπροστά σου. Τα δεν συνέβησε. Δεν μίλησε αυτό. Και όσον αφορά την κόντρα που λες, απλά είναι τους άρεσε η έρευνα που κάνεις. Κοιτάξτε για να μπορέσω να ερεμήσω από όλα αυτά και να μου συνδώσω τις μελέτες μου. Και βλέπω, τα καταφέρεις μια χαρά. Αλλά είναι πρόκοπος και αχαίρεται στην ονειοτρή. Μια ζωή σε τα είδε και σε πέρα. Και πρόσεχε κακομοίρη μου, μην ξεναλύεις το γιο μου. Αρκετά βάστα να έχω. Πρέπει να δουλεύει και η ταβέρνα. Τελειώνει με τις έρευνες σου και είπες να τα μπαλώσεις γιατί όλα κι όλα. Καλά, καλά, τι μαγείριψες σήμερα, πίνεσαι. Έχει κάνει το κουδιά του, ενώ σας το έλεγα εγώ. Ο παιδιός είναι έτοιμος, το φέρει μικρός. Γιο, τι έφερε την ακέλατο. Α, τέλεια, άσου το τραπέζι και έλα εδώ. Δεν μου λες πιτσίρικο το κατάλαβες αυτό που σου εξήγησε χτες. Ποιο, αυτά με την περιστροφή της γης. Ναι, όχι, πού να το καταλάβω, είναι πολύ δύσκολο. Κι εγώ μόλις τώρα θα κλείσω τα 11. Αυτό θέλω, να το καταλάβεις ακόμα κι εσύ. Γι' αυτό ακριβώς διαβάζω όλα αυτά τα βιβλία, για να το καταλάβουν όλοι. Εγώ όμως βλέπω ότι αλλού είναι ο ήλιος το πρωί και αλλού το βράδυ. Δεν μπορεί λοιπόν να μένει ακίνητος. Αυτό αποκλείεται. Βλέπω. Τι πάει να πει βλέπω. Άλλο βλέπω κι άλλο κοιτάω. Λοιπόν, τούτο εδώ είναι ο ήλιος. Κάτσε κάτω. Πού είναι ο ήλιος τώρα, δεξιά ή αριστερά? Αριστερά. Και πώς μπορεί να βρει τη δεξιά? Μόνο όταν την κουβαλήσετε εσείς δεξιά. Μόνο τότε. Τώρα πού είναι ο ήλιος? Δεξιά. Και κουνήθηκε? Όχι βέβαια. Τι κουνήθηκε όμως? Εγώ. Λάθος όργη, η καρέκλα. Όμως και εγώ μαζί της. Ναι, η καρέκλα είναι γη και εσύ βρίσκεσαι πάνω της. Για να! Γεια σου τυράωριο παλιέ. Γεια σου. Άρη κακομοίρη, πάλι θάλασσα τα έκανες. Ήρθες εδώ να πεις την ησυχία σου και πάλι μαντάρα τα έκανες. Και σαν να μην έφτανε αυτό, να δω τι θα κάνεις με την Κερδογόρη. Έχει βαλθεί να σε κατακτήσει. Άρη μάθε. Τι θες εδώ κουτσί? Πώς τολμάς και εμφανίζεσαι στην καλύβα μου? Μη με αποπαίρνεις μάγισσα, δεν ήρθε για κακό. Εσύ δεν ήρθες για κακό? Η μεγαλύτερη κακίστρα του χωριού? Αλήθεια λέω μάγισσα. Εσύ αλήθεια? Για κατάσχετη ψεύτρα! Ας γελάσω! Μάγισσα, έχω την ανάγκη σου. Την ανάγκη μου, Εσύ έχεις την ανάγκη μου? Εσύ που θα χειρώσου να με βλέπεις να καίγομαι στην πυρά! Και ποια μεγάλη ανάγκη θα κάνει εμένα να θέλω να βοηθήσω εσένα? Ο έρωτας, μάγισσα. Τι είπες? Εσύ! Εσύ και να αγάπησες? Να δει να πω! Δεν σε πιστεύω! Φύγε! Φύγε σου λέω μάνα μου! Φύγε πίσω μεταμορφώσου! Μη με πειράξεις, λυπήσουμε. Κοίτα με πως είμαι. Στραβοκάνα, άσχημη, κανείς δεν μου ρίχνει δεύτερη ματιά. Δεν τους αδικό κιόλας. Αλλά νομίζεις πως η ομορφιά είναι το μόνο πρόβλημά σου, φτύσε και φάει βατράχια. Η κακία σου είναι. Δεν είμαι κακιά, μάγισσα. Φύγε σου λέω. Έχω πιο σημαντικά πράγματα να κάνω. Ερωτεύομαι.
βρήκα και αγάπησα. Εσύ αγάπησες? Εσύ δεν αγαπάς ούτε τα πειρά σου. Όχι, δεν είναι αλήθεια αυτό. Αγαπάω τον αστρονόμο. Τον ποιον? Τον αστρονόμο? Ποιον? Αυτό τον Γκούκλο? Ναι, αυτόν. Σαν πολύ μακριά την απλοϊσχερούκλε σου. Τον είδα, μ' αρέσει, τον θέλω. Δεν τον βγάζω στιγμή από τη σκέψη μου. Είσαι πολύ αστεία. Μα πώς θα μ' αγαπήσει έτσι όπως είμαι αστρονόμος η αγάπη μου? Θέλω να με βοηθήσεις κι εγώ τι θέλεις θα το κάνω. Όμορφη. Δηλαδή για κάτσε. Για να το σκεφτώ λίγο. Ναι, να το σκεφτείς Μάγισσα. Σαν να μου βάλεις μπελάδες στο μυαλό μου. Τι έχεις κατά νου σου? Θέλω ένα φίλτρο. Φίλτρο ακούω. Τι φίλτρο? Ένα μαγικό φίλτρο να μεταμορφώσεις, να γίνω όμορφη. Δεν είναι ομορφιά το θέμα. Μα πώς θα μ' αγαπήσει? Πώς θα με κοιτάξει έτσι όπως είμαι? Θέλω... Να σου πω. Για λέγε. Θέλω... Με ρωτάς. Μη. Θέλω να έχω λεπτά πόδια, ίσια. Καλήγραμμα. Μισό. Περίμενε. Κάτι έχω εδώ. Θέλω να σου πω κι άλλο. Για λέγε. Θέλω να είμαι... Κάτσε. Σου πω εγώ. Να είσαι... Θα είσαι και καλή. Ναι, να είμαι και καλή. Και να λες μόνο την αλήθεια. Μόνο την αλήθεια. Θα το φτιάξεις το φίλτρο Μάγισσα. Να σου πω και τι άλλο. Για λέγε. Να, αυτά τα γυαλιά με ασχημένου. Αχα. Θα σου δώσω εγώ πρώτη γραμμή κρίσταλα. Και τι άλλο? Να, ο αστρονόμος να έχει μάτια μόνο για μένα. Αχα. Ναι. Και να βγαίνετε μαζί το βράδυ και να κοιτάτε τα άστρα. Αχ ναι, αυτό θα σου έλεγα. Να μ' αγαπάει, να με φροντίζει, να με χαϊδεύει. Ναι. Να σε αγαπάει, να σε φροντίσει, να σε κουμπάει, να σε περισπατεύει. Λοιπόν, άκου. Ακούω Μάγισσα. Πάρε αυτό εδώ το φίλτρο. Το έφτιαξες κιόλας, ευχαριστώ Μάγισσα. Τέλος πάντων, πήγαινε στο σπίτι του αστρονόμου. Χτύπα του την πόρτα και μέχρι να σου ανοίξει να το έχεις πιει όλο. Όλο θα το πιω μέχρι τελευταία γουλιά. Όλο να το έχεις πιει. Άκουσες? Άκουσα. Φύγε τώρα, έχω κι άλλες δουλειές. Πω, τι ομορφιά είναι αυτή, τι ωραίο τηλεσκόπιο. Επιτέλους τώρα θα μπορέσω να ολοκληρώσω τις έρευνές μου. Let's play. Και βλέπω τα καταφέρει μια χαρά. Αλλά είναι πρόχος και αχαίρετος στην συνοδεία ζωή. Μια ζωή σε τα ίδια και σε πέραν. Και πρόσεξε κακομοίρου, μην μου ξεμιαλίσεις το γιο μου. Αρκετά βάσανα έχω. Πρέπει να δουλέψεις καφετέρι εκεί στην ταβέρνα. Καφετέρι εκεί στην ταβέρνα. Μάγισσα! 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 Έμαθα ότι κάνεις φίλτρα και μου παίρνεις τη δουλειά.
Εσύ με βάλες στο δωρέ. Του σκέφτηκες καλά. Σε μεταμορφώσω. Θα μου κλαίσεις. Να, σπίτα ρε. Λοιπόν, κάτσε. Όποιος έρθεις, σου ζητάει και εσύ το κάνεις. Αχάριστος ήσουν. Λες. Σε μεταμορφώσω σε... Άρα, ούτε τον ήχτε μου μεταμορφώσεις. Και δεν είσαι και μεγάλος μάγος. Βλέπεις αυτά εδώ, ξέρεις τι είναι. Τι είναι. Ούτε κι εγώ ξέρω, αλλά... Πού τα πας να τα κάνεις αυτά, ρε. Περίμενε. Βλέπω, έχουμε και ασθεντικά, Ου, καλά είσαι. Καλά. Πάρε το φίλτρο να γιάνεις. Ωραία, ψεύτη, με δουλεύεις εμένα. Αφού, έλα εδώ, ρε. Ποιος με ενοχλεί, εγώ ήθελα να πεις το βιτζάνι. Άι, μωρή, με τρόμαξες. Κάτσε, μωρή, πέφτουν τα μαλλιά μπροστά στα μάτια. Καλά, μωρή, χωρίς καφέ μου το έφερες. Το κατοικίδιό σου λύθηκε. Το μαλα... Κοίτα, το μαλα... Φου! Γραμματόσιμο είναι ρε αυτός. Σαν πολύ αέρας κρίνεις εσύ. Εγώ Για πες μου ποια είσαι. Ουγκάνταλ. Ο δεν λέει. Όχι, Ουγκόλου. Ο Γκάνταλφ είναι ο κόρος τώρα. Ο Άραγκο ήταν πολύ θεός άσυ. Μανάρι. Το έβλεπα και πάθαινα. Για πες μου εσύ τι θες. Μάτια μου κοράκια. Όχι, δεν κοράκια. Μάτια μου κοράκια. Μη μάκουμπα. Όχι, μπορεί να έχει τα σημεία. Κακός ημάς. Κακό θα με βρει που να τα χτυπήσει. Γεια σου, Μάγισσα. Λες και το ξέρα για μότι. Γεια σας! Βγάζω ένα ακόμη τρελό βίντεο. Εγώ είμαι αυτή εκεί.